Γεια σας, δείξω ένα πρόγραμμα. Ανοίγουμε εδώ. Εδώ. Δάμε εδώ. Πατάμε εδώ. Πατάμε εδώ. Πατάμε δημιουργήστε. Πατάμε εδώ δημιουργήστε. Έχουμε τη γάτα εδώ. Θα βρούμε τη γάτα. Πατάμε εδώ. Πατάμε εδώ την πιταλούδα. Θα πιταλούδα εδώ. Πατάμε εδώ. Πατάμε αυτό εδώ. Όταν γίνει το σημείο εδώ. Πατάμε εδώ. Πατάμε εδώ. Πατάμε εδώ στις 15 μοίρες. Πατάμε αυτό. Πατάμε αυτό, κούνει σε 10 βήματα. Πατάμε αυτό. Κούνει σε 10 βήματα. Εδώ στύψε. Τώρα στις δεξιά ήταν, τώρα στα αριστερά γράφει εδώ. Δηλαδή στύψε 15 μοίρες. Στύψε 15 μοίρες. Τώρα πατάμε εδώ όψεις. Πατάμε εδώ επόμενη δοκιμασία. Εδώ επόμενη δοκιμασία. Πατάμε εδώ. Πατάμε εδώ. Εάν το όριο αναπήδησε, βάζουμε εδώ. Πατάμε εδώ. Πατάμε εδώ. Εδώ για πάντα. Θα πάρουμε τώρα πρέπει σε όλα για πάντα. Πάρουμε αυτό. Πάρουμε αυτό. Πάρουμε αυτό. Πάρουμε αυτό. Πάρουμε αυτό. Πάρουμε αυτό. Βάζουμε εδώ. Και όποτε το πετάμε αυτό και τώρα το βλέπετε πετάει. Βλέπετε που τώρα πετάει. Πετάει και το σταματάει. Θα δει και σε μεγάλο. Σε μεγάλη οθόνη. Βλέπετε που τώρα το πετάει. Βλέπετε που τώρα το πετάει. Εδώ σταματάει. Εδώ πετάει. Εδώ το πετάει. Και βλέπετε εδώ πετάει η πιταλούδα. Όπου βλέπετε εδώ. Εδώ η πιταλούδα. Σταματάει. Και μικρή μεγέθος εδώ. Θέλουμε να βάλουμε και ένα πίσω εδώ. Να φαίνεται πιο μεγάλη πιταλούδα. Πιο ένα τοπίο να βάλουμε εδώ. Να δούμε τη θάλασσα. Εδώ βλέπετε με τα μεγάλη οθόνη. Εδώ. Και τώρα το πετάει στην παραλία. Φαίνεται. Πετάει. Στην παραλία. Και εδώ σταματάει. Εδώ πετάει πάλι. Πετάει. Και αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου και γεια σας.